Έλα, παίξτε βολέι. Έλα, βολέι. Έλα, ρίξε. Ρίξε, ρε. Ρίξε. Παίξτε βόλεϊ, ρε. Πολύ καλό. Άμα δεν μπορείς γίνεται διαβιβαστή. Βασικά έχουμε μήλο, ρε. Έχουμε μήλο. Δεν είναι κατανά. Άντε ρε σατανά. Μήτρα δεν βάλεις μήλο. Παίξτε μου μίλα, ρε. Δευτέρα, παιδιά Λυκείου. Τι κινέζε να πας στο διάλογο. Μπράβο ρε Μήτρα, με χαρά μου. Έλα, YouTube. Έλα. Πού το μάντρε. Έτσι περνάνε πίστες. Για τον Πάο. Έλα, μίλα. Ρε. Άγαμιος. Τόσο χώρα έχεις. Να διτάξει ό,τι θέλει κάνει. Πάρτε το να relaxείς και μιλά. Άντε ρε μίλα έχετε, άντε παίξτε. Παίξτε μιλάτε. Ναι, ισχύει. Μπράβο, άρχιστε. Πάνω πότε παίξεις εσύ ρε. Μαλάκα τι παπούτσι είναι αυτό που πέταξες. Τι λέει μαλάκα. Τι είναι αυτό.